Γεια σε όλους! Σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για αυτήν την πολύ ωραία έκφραση που ακούγεται συχνά, ιδίως τώρα, έτσι που αρχίζει να φθινοποριάζει, αυτό το «με πονάει η μέση μου, θα αλλάξει ο καιρός» ή «άλλαξε ο καιρός και γι' αυτό πονάει η μέση» ή «φταίει ο καιρός που με πονάει η μέση μου» και όλα αυτά τα πολύ ωραία πραγματάκια. Και θέλω να δούμε αν τελικά ισχύει ή δεν ισχύει. Είναι μια απορία πολλών. Και η απάντηση είναι και ναι και όχι. Είναι κάτι που μου αρέσει πολύ συχνά να το χρησιμοποιώ ως έκφραση. Ας δούμε το ναι πρώτα. Ισχύει και μπορεί να εξηγηθεί μέσα από τους νόμους της φυσικής. Λέει λοιπόν στη φυσική ότι όταν έχουμε δύο δοχεία τέλος πάντων που έχουν διαφορετική πίεση το καθένα, αυτή η πίεση τείνει να εξισωθεί κάποια στιγμή. Ωραία, αυτό συμβαίνει ανάμεσα στο σώμα μας και στο περιβάλλον. Υπάρχει μια ωραιότατη ισορροπία των πιέσεων περίπου στη μία ατμόσφαιρα. Ελπίζω να με συγχωρέσουν οι φυσικοί. Προσπαθώ να το πω όσο πιο απλά και εμπεριστατωμένα γίνεται. Όταν λοιπόν αλλάζει ο καιρός, υπάρχουν διαφοροποιήσεις στην ατμοσφαιρική πίεση. Η πίεση μπορεί να μειώνεται ή να αυξάνεται. Όταν μειώνεται η εξωτερική πίεση, το σώμα μας έχει την τάση να θέλει να εξισορροπήσει αυτή την πίεση, οπότε τι κάνει, τα υγρά που βρίσκονται μέσα ή τα αέρια που μπορεί να υπάρχουν μέσα στο σώμα μας διωγγώνονται, η άρθρωση δηλαδή διωγγώνεται με αποτέλεσμα τι να συμβαίνει, να πιέζονται κάποια μαλακά μόρια ή κάποια νεύρα στην περιοχή και να μας δίνουν πόνο ή να έχουμε μια μεγαλύτερη δισκαμψία στην περιοχή. Το αντίθετο συμβαίνει όταν η πίεση εξωτερικά είναι μεγαλύτερη, οπότε ουσιαστικά η άρθρωση συμπιέζεται γιατί το περιβάλλον πάει να εξισορροπήσει την πίεση από τη μεγαλύτερη στη μικρότερη. Άρα λοιπόν ναι, εν μέρη ο καιρός φταίει, αλλά δεν φταίει τόσο όσο φανταζόμαστε. Εκεί πάει το όχι. Και γιατί δεν φταίει? Γιατί ο καιρός είναι απλά ένας προδιαθεσικός παράγοντας. Μπορεί να είναι κάτι το οποίο επιβαρύνει μία ήδη υπάρχουσα κατάσταση. Γιατί δεν πονάμε όλοι, πονάνε αυτοί που έχουν πρόβλημα. Άρα λοιπόν, όταν ήδη έχεις πρόβλημα, ο καιρός ναι θα σε επηρεάσει. Όμως το ποσοστό που θα σε επηρεάσει είναι αρκετά μικρό. Είναι ας πούμε της τάξης του 10%, μπορεί και λιγότερο. Μπορεί και περισσότερο ανάλογα με τη βλάβη που έχεις, αλλά συνήθως είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Οπότε αυτή η ωραία έκφραση που μπορεί να ακούμε από πολλούς ειδικούς και εμείς, φταίει ο καιρός τώρα, άλλαξε ο καιρός και γι' αυτό συμβαίνει αυτό, είναι λίγο όχι και πολύ επιστημονική. Και επειδή πάντα μου αρέσει να εξηγώ το τι συμβαίνει και γιατί συμβαίνει, προτιμώ να το εξηγώ και με αυτόν τον τρόπο. Άρα ναι, λοιπόν, φταίει ο καιρός για κάποια πράγματα που μας συμβαίνουν, στους πόνους, δεν φταίει όμως τόσο όσο φανταζόμαστε. Το πρόβλημα υπάρχει ούτως ή άλλως και απλά επιδεινώνεται από μια κατάσταση στο περιβάλλον, στις καιρικές συνθήκες. Επειδή όμως δεν θέλουμε να μένουμε εκεί και επειδή ο καιρός δεν αλλάζει, είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, θα φθινοποριάσει, θα χειμωνιάσει και πάει λέγοντας. Αυτό που χρειάζεται να κάνετε, αντί να αναθεματίζετε τον καιρό, είναι να πείτε ότι τον καιρό δεν μπορώ να τον αλλάξω. Τι μπορώ να αλλάξω? Μπορώ να αλλάξω κάποιες βασικές μου συνήθειες, μπορώ να αλλάξω κάποιες δραστηριότητές μου, μπορώ να αλλάξω το σκεπτικό μου. Μπορώ να αλλάξω πολλά λοιπόν άλλα πράγματα προκειμένου να διορθώσω τον πόνο στη μέση. Και αν θέλετε να δείτε τι μπορείτε να αλλάξετε και πώς μπορείτε να διαφοροποιήσετε όλο αυτό το mindset και όλη αυτή την κατάσταση που έχετε χτίσει γύρω από το χρόνιο πόνο στη μέση σας, σας προτείνω να δείτε το βίντεο που έχω ετοιμάσει και αφορά στο πώς να αντιμετωπίσουμε το χρόνιο πόνο στη μέση. Περιμένω σχόλιά σας. Τα λέμε και πάλι σύντομα. Καλή συνέχεια.